Και ένας θησαυρός έχει προκαλέσει περισσότερες εικασίες όλα αυτά τα χρόνια από οποιονδήποτε άλλο. Η νεκρική μάσκα του Τουτανχαμών. Μερικοί μελετητές έχουν αρχίσει να υπονοούν ότι μπορεί να μην ανήκει καθόλου σε αυτόν. Τώρα, το για ποιον κατασκευάστηκε στην πραγματικότητα, η μάσκα μπορεί να μην αποτελεί πλέον μυστήριο. Η χρυσή μάσκα του Τουτανχαμών εκτίθεται δημόσια για περισσότερο από έναν αιώνα. Εκατομμύρια άνθρωποι έχουν σταθεί μπροστά της. Χιλιάδες μελέτες έχουν γραφτεί γι' αυτό. Το βάρος του είναι γνωστό, η σύνθεσή του σε χρυσό έχει μετρηθεί και κάθε ένθετη πέτρα έχει ταυτοποιηθεί, ονομαστεί και ερμηνευτεί ως προς τη συμβολική της σημασία. Λίγα ευρήματα στην ιστορία της αρχαιολογίας έχουν εξεταστεί με τέτοια ένταση. Κι όμως όταν μια διεθνής ομάδα ερευνητών εισήγαγε τη σάρωση νετρονίων στο εσωτερικό του για πρώτη φορά, ανακάλυψαν κάτι που δεν υπάρχει σε καμία προηγούμενη καταγραφή. Ούτε στην επιφάνεια, ούτε στις περιοχές που μελετώνται εδώ και καιρό και παρατηρούνται ατελείωτα. Αλλά στο διάστημα, κανείς δεν είχε καταφέρει ποτέ να δει, από τότε που η μάσκα τοποθετήθηκε στο πρόσωπο του βασιλιά πριν από περισσότερα από 3.000 χρόνια. Το πρόσωπο. Ο κόσμος πίστευε ότι κατάλαβε. Στις 28 Οκτωβρίου 1925, ο Χάουαρντ Κάρτερ ξετύλιξε το τελευταίο στρώμα λινού που περιέβαλε τη μούμια του Τουτανχαμών και είδε τη μάσκα για πρώτη φορά. Στο ημερολόγιό του κατέγραψε ότι το χρυσό πρόσωπο έμοιαζε σαν να είχε ολοκληρωθεί μόλις χθες. Μετά από περισσότερα από 3.000 χρόνια στο σκοτάδι της κοιλάδας των βασιλέων, δεν υπήρχε καμία σημαντική ρογμή, κανένας θρηματισμός, κανένα ορατό σημάδι φθοράς με γυμνό μάτι. Η μάσκα ζυγίζει 10,23 κιλά. Ήταν χυτό από μασίφ χρυσό και ένθετο με χρωματιστό γυαλί, λάπις λάζουλη και καρνεόλι. Η επιφάνειά του είναι λία, διαμορφωμένη στο κλασικό στυλ της αρχαίας αιγυπτιακής τέχνης, με ισορροπημένα χαρακτηριστικά, μάτια με μαύρη επένδυση και μια ψεύτικη γενιάδα ως σύμβολο θεότητας. Είναι μια εικόνα άμεσα αναγνωρίσιμη σε όποιον έχει συναντήσει την αρχαία Αίγυπτο, ακόμη και σε εκείνους που δεν γνωρίζουν το όνομα του ατόμου από κάτω. Για έναν αιώνα μετά την ανακάλυψή της, η μάσκα έχει εξεταστεί σχεδόν από κάθε πιθανή οπτική γωνία. Οι επιγραφές στους ώμους και το στήθος έχουν μεταφραστεί και σχολιαστεί λεπτομερώς. Αντιστοιχούν σε μια εκδοχή του κεφαλαίου 151 BE, από το ταφικό σώμα γνωστό ως «Βιβλίο των Νεκρών», έναν πνευματικό οδηγό που έχει σκοπό να βοηθήσει την ψυχή να πλοηγηθεί στη μετά θάνατον ζωή. Κάθε υλικό έχει ταυτιστεί με συμβολική σημασία. Το λάπις λάζουλι θυμίζει τον ουρανό και την αναγέννηση. Το τυρκουάζ συνδέεται με τη ζωντάνια και την προστασία και ο οψιδιανός σχηματίζει μάτια με εντυπωσιακό βάθος. Καμία επιφανειακή λεπτομέρεια δεν έμεινε ανεξέταστη για αυτόν τον λόγο, όταν μια διεθνής ερευνητική ομάδα άρχισε να σχεδιάζει μια ψηφιακή σάρωση του εσωτερικού της μάσκας στις αρχές της δεκαετίας του 2000. Λίγοι στην αρχαιολογική κοινότητα περίμεναν κάτι ασυνήθιστο. Δεν επρόκειτο για έρευνα. Ήταν μια διαδικασία συντήρησης, ένα βήμα στην τεκμηρίωση του τεχνουργήματος με μεγαλύτερη ακρίβεια, επιβεβαιώνοντας αυτό που ήταν ήδη γνωστό μέσω ψηφιακών δεδομένων. Αλλά η μάσκα δεν ανταποκρινόταν σε αυτές τις προσδοκίες, ένας τάφος που δεν ταιριάζει με τον βασιλιά του. Για να κατανοήσουμε γιατί αυτό που βρέθηκε μέσα στη μάσκα αποδείχθηκε τόσο ασυνήθιστο, είναι απαραίτητο να λάβουμε υπόψη το πλαίσιο στο οποίο ανακαλύφθηκε. Και από την αρχή, αυτό το πλαίσιο ήταν γεμάτο ασυνέπειες. Όταν ο Χάουαρντ Κάρτερ και η ομάδα του άνοιξαν τον τάφο με την ονομασία KV-62 το 1922, αμέσως αναγνώρισαν ότι ο χώρος δεν έμοιαζε με άλλους βασιλικούς τάφους στην κοιλάδα των βασιλέων. Ο κύριος ταφικός θάλαμος, όπου τοποθετήθηκαν η σαρκοφάγος και η μούμια, ήταν ασυνήθιστα μικρός. Οι Φαραώ είχαν συνήθως δεκαετίες για να προετοιμάσουν τους τάφους τους, ξεκινώντας από τη στιγμή που ανέβαιναν στο θρόνο. Το αποτέλεσμα ήταν τεράστια αρχιτεκτονικά συγκροτήματα με μεγάλους διαδρόμους, πολλαπλούς συνδεδεμένους θαλάμους και χώρους σχεδιασμένους με σκόπιμη πρόθεση.
Ο θάλαμος που προετοιμάστηκε για τον Τουτανχαμών μοιάζει περισσότερο με προσωρινή λύση παρά με ένα αρχικό σχέδιο. Στο εσωτερικό, οι τοιχογραφίες του ταφικού θαλάμου αποκαλύπτουν ανομαλίες που είναι δύσκολο να εξηγηθούν. Σε καλοδιατηρημένους βασιλικούς τάφους της ίδιας περίοδου, οι τοιχογραφίες δημιουργήθηκαν από άρτια εκπαιδευμένους τεχνίτες που εργάζονταν με ρυθμό που επέτρεπε τον προσεκτικό έλεγχο κάθε γραμμής. Στο KV62. Ορισμένες γραμμές εμφανίζονται ασταθείς, με τρόπο που δεν αποδίδεται σε παλαιότητα ή φθορές. Η ανάλυση των υποκείμενων στρωμάτων σε ορισμένες ζωγραφισμένες σκηνές υποδηλώνει ότι ο καλλιτέχνης συνέχισε να εργάζεται πριν στεγνώσει πλήρως το βασικό στρώμα, μία πρακτική που σπάνια παρατηρείται υπό κανονικές συνθήκες. Τα κτερίσματα εγείρουν περαιτέρω ερωτήματα. Σε πολλά βασιλικά αντικείμενα, το καρτούς, το οβάλ πλαίσιο που περιέχει το όνομα του Φαραώ, δείχνει σημάδια ότι η επιφάνεια γύρω από το όνομα του Τουτανχαμών δεν ταιριάζει με το υπόλοιπο αντικείμενο. Υπό μεγέθυνση, οι πρώτες ομάδες συντήρησης κατέγραψαν διαταραγμένες επιφανειακές περιοχές που δεν συνάδουν με τη φυσική φθορά. Αυτό το μοτίβο υποδηλώνει ότι παλαιότερες επιγραφές είχαν σβηστεί πριν χαραχθεί το όνομα του Τουτανχαμών, μια πρακτική ασυνήθιστη αλλά όχι εντελώς πρωτοφανής υπό εξαιρετικές συνθήκες. Η εξωτερική γρανιτένια σαρκοφάγος, η βαρύτερη και πιο ανθεκτική κατασκευή μέσα στον τάφο, ήταν πολύ μεγάλη για να την δεχτεί ο θάλαμος που ήταν προετοιμασμένος να την δεχτεί. Οι εργάτες αναγκάστηκαν να ξεφλουδίσουν τμήματα των άκρων της για να την οδηγήσουν στη θέση της. Τα πρόχειρα σημάδια που άφησαν πίσω τους αποτελούν απόδειξη προσαρμογών που δεν είχαν προγραμματιστεί εκ των προτέρων. Όλες αυτές οι ασυνέπειες συγκλίνουν σε μία οικία εξήγηση. Ο Τουτανχαμών πέθανε νέος και απροσδόκητα. Οι αξιωματούχοι αναγκάστηκαν να απαντήσουν εντός περιορισμένου χρονικού πλαισίου και ολόκληρος ο τάφος ήταν προϊόν επίγοντος. Αυτή η ερμηνεία έχει γίνει ευρέως αποδεκτή από τους μελετητές και εξηγεί το μεγαλύτερο μέρος αυτού που είναι ορατό μέσα στο KV62, με μία εξαίρεση, την ίδια τη μάσκα. Διότι αν ολόκληρος ο τάφος ήταν αποτέλεσμα βιασύνης, τότε το πιο περίπλοκο και απαιτητικό σε εργασία αντικείμενο μέσα σε ολόκληρο το σύνολο δεν δείχνει ίχνος της ίδιας επίγουσας ανάγκης. Η επιφάνεια της μάσκας δεν συμπεριφέρεται ως ένα ενιαίο αντικείμενο. Όταν οι ερευνητές μετατόπισαν την προσοχή τους από τον τάφο στην ίδια τη μάσκα, οι παρατηρήσεις που έγιναν στην επιφάνειά της άρχισαν να σχηματίζουν ένα μοτίβο που ήταν δύσκολο να συμβιβαστεί. Η σάρωση φθορισμού ακτίνων Χ, μια τεχνική ικανή να προσδιορίσει τη χημική σύνθεση του μετάλλου χωρίς φυσική επαφή, αποκάλυψε ότι ο χρυσός που χρησιμοποιείται για το πρόσωπο διαφέρει από τον χρυσό που χρησιμοποιείται για το κάλυμα της κεφαλής. Πιο συγκεκριμένα, οι αναλογίες αργύρου και χαλκού ποικίλουν συστηματικά μεταξύ αυτών των δύο περιοχών. Υπό ελεγχόμενο εργαστηριακό φωτισμό, κάθε περιοχή αντανακλά το φως με ξεχωριστό τρόπο. Αυτό δεν είναι σφάλμα μέτρησης. Είναι η υπογραφή δύο υλικών που προέρχονται από διαφορετικές πηγές ή παράγονται μέσω διαφορετικών διεργασιών. Σε ένα βασιλικό ταφικό αντικείμενο που κατασκευάστηκε για έναν συγκεκριμένο βασιλιά, μια τέτοια ασυνέπεια δεν αναμένεται. Τα αρχαία αιγυπτιακά βασιλικά εργαστήρια διατηρούσαν αυστηρό έλεγχο στην ποιότητα των υλικών, ειδικά για αντικείμενα υψηλότερης ποιότητας. Οι διακυμάνσεις στη σύνθεση του κράματος σε διαφορετικά τμήματα υποδηλώνουν ότι το πρόσωπο και το κάλυμα κεφαλής δεν δημιουργήθηκαν ως μέρος της ίδιας φάσης παραγωγής. Τα αυτιά της μάσκας είναι τρυπημένα, μια μικρή λεπτομέρεια που δεν μπορεί να εξηγηθεί εύκολα. Σε ολόκληρο το σύστημα της αρχαίας αιγυπτιακής βασιλικής τέχνης, αυτό το χαρακτηριστικό συνδέεται με αναπαραστάσεις γυναικών και παιδιών. Στις επίσημες ταφικές απεικονίσεις των Φαραώ, τα τρυπημένα αυτιά δεν εμφανίζονται. Η δημιουργία τέτοιων ανοιγμάτων σε χρυσό απαιτεί σκόπιμη φυσική δράση. Αυτό δεν είναι ένα χαρακτηριστικό που θα μπορούσε να προέκυψε τυχαία.
Η περιοχή που περιβάλλει το πλαίσιο, το οποίο περιέχει το επίσημο όνομα του θρόνου του Τουτανχαμών, αντιδρά στο φως διαφορετικά από τις παρακείμενες επιφάνειες. Αυτό δεν είναι το είδος της ομοιόμορφης φθοράς που αναπτύσσεται σταδιακά με την πάροδο του χρόνου. Αντίθετα, είναι ένα τοπικό φαινόμενο που περιορίζεται στην περιοχή της επιγραφής, υποδηλώνοντας ότι είχε γίνει εργασία στο μέταλλο πριν χαραχθεί το τρέχον όνομα. Ακόμη και τα ίδια τα χαρακτηριστικά του προσώπου δεν ευθυγραμμίζονται με τις γνωστές αναπαραστάσεις του Τουτανχαμών που βρέθηκαν μέσα στον τάφο και σε άλλες τοποθεσίες. Αγάλματα και ανάγλυφα που δημιουργήθηκαν κατά τη διάρκεια της ζωής του απεικονίζουν ένα στενότερο σαγόνι, λιγότερο έντονα ζυγωματικά και ένα διαφορετικό σχήμα ματιών. Το πρόσωπο της μάσκας είναι πλατύτερο, πιο γωνιώδες και δεν ταιριάζει με κανένα από αυτά τα πορτρέτα. Αυτές οι διαφορές δεν μπορούν να εξηγηθούν πλήρως ως καλλιτεχνική παραλλαγή. Η Αιγυπτιακή ταφική τέχνη ακολουθούσε συνεπείς συμβάσεις στην απεικόνιση των χαρακτηριστικών του προσώπου και αυτό το πρόσωπο αποκλίνει από αυτές τις συμβάσεις με συγκεκριμένους και μετρήσιμους τρόπους. Αυτές οι επιφανειακές ασυνέπειες δεν παρέχουν απαντήσεις, θεμελιώνουν μόνο ένα σημείο. Η μάσκα δεν συμπεριφέρεται σαν ένα αντικείμενο που δημιουργήθηκε σε μία μόνο φάση, για έναν μόνο σκοπό, βάσει ενός ενιαίου σχεδίου. Ωστόσο, όλα όσα εξετάστηκαν μέχρι στιγμής ανήκουν στο εξωτερικό, στο μέρος που είναι ορατό στον κόσμο για πάνω από έναν αιώνα. Αυτό που βρίσκεται αόρατο μέσα δεν είχε ακόμη ανοιχτεί. Μια περίοδος κατά την οποία η βασιλική ταυτότητα μπορούσε να αναδιαμορφωθεί. Ο Τουτανχαμών δεν ήταν ένας τυπικός φαραώ με καμία έννοια. Ανέβηκε στον θρόνο γύρω στο 1332 πριν από την Κοινή Χρονική Διαθήκη ως παιδί, πιθανότατα όχι μεγαλύτερο από 9 ετών, κληρονομώντας την εξουσία στο τέλος αυτού που οι μελετητές ονομάζουν περίοδο Αμάρνα, μία από τις πιο ασταθείς φάσεις στην αρχαία Αιγυπτιακή ιστορία. Υπό τη βασιλεία του Ακενατών, ο οποίος πιστεύεται ευραίος ότι ήταν ο πατέρας του Τουτανχαμών ή κάποιος στενός συγγενής του, η Αίγυπτος υπέστη ριζικό θρησκευτικό μετασχηματισμό. Το παραδοσιακό Πάνθεον εγκαταλείφθηκε. Η πρωτεύουσα μεταφέρθηκε σε μια νεόκτιστη πόλη γνωστή ως Αμάρνα. Τα βασιλικά εργαστήρια αναγκάστηκαν να υιοθετήσουν ένα εντελώς διαφορετικό καλλιτεχνικό στυλ, ευθυγραμμισμένο με το νέο καθεστώς. Όταν ο Ακενατών πέθανε και η εξουσία μετατοπίστηκε, αυτές οι αλλαγές έπρεπε να αντιστραφούν. Αυτός είναι ο κόσμος που κληρονόμησε ο Τουτανχαμών, μία Αίγυπτος που προσπαθούσε να σβήσει 2 δεκαετίες αναστάτωσης και να αποκαταστήσει ό,τι είχε διαλυθεί. Άλλαξε το όνομά του από Τουτανχαμών σε Τουτανχαμών για να σηματοδοτήσει την επιστροφή στον θεό Άμονα. Μετέφερε την πρωτεύουσα πίσω στη Θήβα. Τα βασιλικά εργαστήρια αναγκάστηκαν να λειτουργούν συνεχώς, παράγοντας, τροποποιώντας και ανακατανέμοντας έναν τεράστιο αριθμό αντικειμένων για να υποστηρίξουν αυτή τη μετάβαση. Η Νεφερτίτη, σύζυγος του Ακενατών και μία από τις πιο ισχυρές βασίλισσες που έχουν καταγραφεί στην Αιγυπτιακή ιστορία, εξαφανίζεται ξαφνικά από τα επίσημα αρχεία γύρω στο 12ο έτος της βασιλείας του Ακενατών. Δεν υπάρχουν επιβεβαιωμένα στοιχεία για τον θάνατό της, κανένα αρχείο δεν εξηγεί την εξαφάνισή της. Μετά από αυτό το σημείο, ένας νέος ηγεμόνας εμφανίζεται στα αρχεία με το όνομα Νεφερνεφερουάτεν. Το όνομα μοιράζεται τα αρχικά του στοιχεία με έναν εκτεταμένο βασιλικό τίτλο που χρησιμοποιούσε προηγουμένως η Νεφερτίτη. Μερικοί μελετητές, συμπεριλαμβανομένων των Αιγυπτιολόγων Άινταν Ντόντσον και James Allen, έχουν προτείνει ότι αυτές οι δύο ταυτότητες μπορεί να ανήκουν στο ίδιο άτομο, υποδηλώνοντας ότι η Νεφερτίτη βασίλευσε για μία περίοδο με διαφορετικό βασιλικό όνομα. Αυτή η υπόθεση παραμένει ανεπιβεβαίωτη και δεν έχει απορριφθεί οριστικά. Αυτό που έχει μεγαλύτερη σημασία για την κατανόηση της μάσκας δεν είναι η ακριβής ταυτότητα οποιουδήποτε ηγεμόνα, αλλά οι υλικές πρακτικές αυτής της περίοδου. Σε ένα πλαίσιο γρήγορων και επαναλαμβανόμενων μεταβιβάσεων εξουσίας, τα βασιλικά εργαστήρια επαναχρησιμοποιούσαν συχνά αντικείμενα. Τα διακοσμητικά στοιχεία σβήστηκαν και ξανασκαλίστηκαν. Τα αγάλματα αναδιαμορφώθηκαν και ξαναδουλεύτηκαν. Αντικείμενα που προετοιμάζονταν για ένα άτομο μπορούσαν να ανατεθούν σε άλλον, ανάλογα με τις συνθήκες.
Αυτό δεν αποτελούσε εξαίρεση. Είναι ένα μοτίβο που μπορεί να επαληθευτεί σε πολλά σωζόμενα αντικείμενα από την περίοδο Αμάρνα. Αυτό το πλαίσιο εξηγεί πολλά από αυτά που βρίσκονται μέσα στον τάφο του Τουτανχαμών. Αντικείμενα που φέρουν αλλοιωμένα περιγράμματα, φιγούρες σάμπτη με ατέρια στα χαρακτηριστικά προσώπου και αντικείμενα που δεν φαίνεται να έχουν κατασκευαστεί, ειδικά για έναν νεαρό βασιλιά 19 ετών. Παρέχει επίσης ένα πλαίσιο για την ερμηνεία των ανομαλιών στην επιφάνεια της μάσκας, των τρυπημένων αυτιών, των ασυνεπών κραμάτων χρυσού και της περιοχής της επιγραφής που δείχνει σημάδια προηγούμενης εργασίας. Αλλά αυτό το πλαίσιο ισχύει μόνο για ό,τι μπορεί να παρατηρηθεί εξωτερικά. Και αυτό που σύντομα θα αποκάλυπτε η σάρωση νετρονίων μέσα στη μάσκα δεν ήταν ένδειξη επαναχρησιμοποίησης. Αντίθετα, έδειχνε κάτι εντελώς διαφορετικό, κάτι σκόπιμο και κάτι που δεν ταιριάζει σε κανένα υπάρχον επεξηγηματικό μοντέλο. Η τεχνολογία διαπερνά την επιφάνεια. Η Διεθνής Ερευνητική Ομάδα συγκεντρώθηκε στο εργαστήριο ελεγχόμενης συντήρησης του Αιγυπτιακού Μουσείου στο Κάιρο. Έφεραν μαζί τους 3 ξεχωριστά συστήματα, έναν φορητό σαρωτή φθορισμού ακτίνων Χ για την ανάλυση της χημείας της επιφάνειας, ένα σύστημα αξονικής τομογραφίας υψηλής ανάλυσης για τη χαρτογράφηση της εσωτερικής δομής και ένα σύστημα σάρωσης νετρονίων, μια μορφή ακτινοβολίας ικανή να διεισδύει σε στερεό μέταλλο χωρίς να προκαλεί βλάβη, ενώ παράλληλα επιστρέφει δομικά δεδομένα σε επίπεδο λεπτομέρειας πέρα από τις συμβατικές μεθόδους ακτίνων Χ. Οι πρώτες αξονικές τομογραφίες επιβεβαίωσαν αυτό που είχε ήδη υποδείξει η ανάλυση επιφάνειας. Η μάσκα δεν είναι μια ενιαία ομοιόμορφη μάζα χρυσού. Είναι κατασκευασμένη από πολλαπλά εξαρτήματα που ενώνονται με συγκολλήσεις τοποθετημένες σε σημεία δομικής τάσης και όχι για οπτική απόκρυψη. Αυτές οι ενώσεις κατανέμουν την τάση ομοιόμορφα σε όλο το αντικείμενο, αποτρέποντας τον διαχωρισμό με την πάροδο του χρόνου. Το πάχος του μετάλλου ποικίλει μεταξύ των διαφόρων περιοχών κατά τρόπο που να συνάδει με τον έλεγχο της ευκαμψίας και του βάρους. Δεν πρόκειται για πρόχειρη κατασκευή. Αντικατοπτρίζει ένα επίπεδο που απαιτεί βαθιά κατανόηση της συμπεριφοράς του υλικού. Μέσα στην ψεύτικη γενιάδα, η αξονική τομογραφία αποκάλυψε έναν κρυφό εσωτερικό σωλήνα στήριξης. Αυτό το στοιχείο έχει σχεδιαστεί για να ασφαλίζει τη γενιάδα στο πηγούνι, ενώ παράλληλα κρύβει πλήρως τη σύνδεση από την εξωτερική θέα. Κανένα γνωστό ταφικό αντικείμενο από την ίδια περίοδο δεν περιέχει συγκρίσιμη μηχανική λύση. Δεν έχει κανένα συμβολικό ή αισθητικό ρόλο. Είναι καθαρά λειτουργικό και παρέμεινε αόρατο μέχρι που η σύγχρονη σάρωση το κατέστησε ανιχνεύσιμο. Το κάλυμα κεφαλής περιέχει αιγυπτιακό μπλε, μια συνθετική χρωστική ουσία που παράγεται με τη θέρμανση ενός μείγματος χαλκού, ασβεστίου και διοξιδίου του πυρητίου σε προσεκτικά ελεγχόμενες θερμοκρασίες, συνήθως μεταξύ 850 και 1000 βαθμών Κελσίου. Είναι η παλαιότερη γνωστή συνθετική χρωστική ουσία στην ανθρώπινη ιστορία. Η παραγωγή της απαιτεί συγκεκριμένες χημικές γνώσεις και ακριβή θερμικό έλεγχο, όχι μια δεξιότητα που μπορεί να επιτευχθεί μόνο μέσω της διαίσθησης. Τα μάτια, που σχηματίζονται από οψιανό και χαλαζία, είναι σκαλισμένα με ένα επίπεδο ακρίβειας που δημιουργεί ένα ρεαλιστικό βάθος. Οι σύγχρονοι κοσμηματοπόλες που έχουν εξετάσει αυτές τις σκοπές σημειώνουν ότι απαιτούν έλεγχο της πίεσης και της γωνίας, κάτι που παραμένει δύσκολο να αναπαραχθεί με συνέπεια ακόμη και με σύγχρονα εργαλεία. Όλα αυτά τα ευρήματα δείχνουν προς μία μόνο κατεύθυνση. Η μάσκα κατασκευάστηκε σε επίπεδο τεχνικής πολυπλοκότητας που υπερβαίνει αυτό που μπορούν να εξηγήσουν πλήρως τα σωζόμενα αρχεία των αρχαίων Αιγυπτιακών εργαστηρίων. Ωστόσο, όλα αυτά εξακολουθούν να ανήκουν στην εξωτερική δομή, τα στρώματα που είναι προσβάσιμα από το εξωτερικό. Όταν το εσωτερικό, το τμήμα που ακουμπά ακριβώς στο πρόσωπο της μούμιας, ένας χώρος που είχε παραμείνει στο απόλυτο σκοτάδι από την τελετή ταφής πριν από περισσότερα από 3.000 χρόνια, οι εικόνες που εμφανίστηκαν στην οθόνη έφεραν ολόκληρο το δωμάτιο στη σιωπή. Μέσα στη μάσκα, οι εικόνες νετρονίων αποκάλυψαν 2 διακριτά στοιχεία μέσα στη μάσκα.
και τα δύο βρίσκονται στην εσωτερική επιφάνεια που έρχεται σε άμεση επαφή με το πρόσωπο της μούμιας. Το πρώτο είναι ένα δεύτερο λεπτό στρώμα χρυσού που έχει διαμορφωθεί στα περιγράμματα ενός συγκεκριμένου ανθρώπινου προσώπου. Δεν είναι επίπεδο, δεν είναι ουδέτερο. Φέρει καθορισμένα ανατομικά χαρακτηριστικά, γραμμή γνάθου, ζυγωματικά και δομικές λεπτομέρειες που έχουν μοντελοποιηθεί με ακρίβεια. Όταν οι ερευνητές μέτρησαν αυτά τα εσωτερικά περιγράμματα και τα συνέκριναν με ανατομικά δεδομένα που προέκυψαν από το κρανίο του Τουτανχαμών, τα οποία ελήφθησαν μέσω προηγούμενων εξετάσεων αξονικής τομογραφίας ολόκληρου του σώματος, η αντιστοιχεία ήταν αδιαμφισβήτητη. Η γραμμή του σαγωνιού, η γωνία του φρυδιού και η καμπυλότητα των ζυγωματικών ευθυγραμμίζονται με τη σκελετική δομή του Τουτανχαμών με τρόπο που δεν μπορεί να αποδοθεί σε σύμπτωση. Αυτό δημιουργεί μια άμεση αντίφαση με την εξωτερική επιφάνεια. Το πρόσωπο που είναι ορατό στον κόσμο, το πρόσωπο που φωτογραφήθηκε, μελετήθηκε και χρησιμοποιήθηκε ως η καθοριστική εικόνα του Τουτανχαμών, δεν ταιριάζει με τις γνωστές αναπαραστάσεις του. Το κρυμμένο εσωτερικό πρόσωπο ταιριάζει. Δύο στρώματα μέσα στο ίδιο αντικείμενο παρουσιάζουν δύο διαφορετικές ταυτότητες. Η δεύτερη ανακάλυψη αποτελείται από μία σειρά εξαιρετικά λεπτών επιγραφών σκαλισμένων στην εσωτερική χρυσή επιφάνεια. Είναι αόρατες με γυμνό μάτι. Δεν καταγράφηκαν σε καμία αναφορά από την εποχή του Κάρτερ μέχρι τη στιγμή αυτής της σάρωσης. Οι ειδικοί στην αρχαία Αιγυπτιακή γλώσσα τα αναγνώρισαν ως μία ταφική φόρμουλα που ανήκε στη βασιλεία του Τουτανχαμών, συμπεριλαμβανομένης μιας συντομευμένης μορφής του ονόματος του θρόνου του, που χρησιμοποιείται σε περιορισμένα τελετουργικά πλαίσια, ενός περάσματος που επικαλείται το πέρασμα από τον ανατολικό ορίζοντα και ενός συμβόλου που σχετίζεται με την αναγέννηση υπό τον θεό Άμμονα. Αυτές οι επιγραφές δεν τοποθετούνται στην εξωτερική επιφάνεια, όπου μπορεί να φτάσει το φως και να διαβάσουν τα μάτια. Βρίσκονται στο εσωτερικό, σε άμεση επαφή με το τυλιγμένο σεληνό πρόσωπο του βασιλιά. Μόλις τοποθετήθηκε η μάσκα και ολοκληρώθηκε η ταφή, κανένα άτομο, κανένας αξιωματούχος, κανένας ιερέας δεν μπορούσε να τα δει και τίποτα, σύμφωνα με οποιαδήποτε συμβατική κατανόηση της επικοινωνίας, δεν μπορούσε να τα διαβάσει. Οι επιγραφές στο εξωτερικό της μάσκας, ο τύπος των 12 γραμμών στους ώμους και το στήθος, τον οποίο μελετούν οι μελετητές για πάνω από έναν αιώνα, είναι προσανατολισμένες προς τα έξω. Σύμφωνα με τη λογική των αρχαίων Αιγυπτιακών ταφικών κειμένων, αυτά είναι τοποθετημένα έτσι ώστε να τα βλέπουν και να τα διαβάζουν θεϊκά όντα, καθώς η ψυχή του βασιλιά ταξιδεύει προς τα εμπρός. Αυτό ευθυγραμμίζεται με τον τρόπο που λειτουργεί το κείμενο στην Αιγυπτιακή ταφική πρακτική, όπως αυτή κατανοείται σήμερα. Το κείμενο υπάρχει για να το βλέπουμε, να το διαβάζουμε, να το μεταδίδουμε σε έναν αποδέκτη, είτε άνθρωπο είτε Θεό. Αλλά οι επιγραφές μέσα στη μάσκα δεν μπορούν να γίνουν ορατές από κανέναν ή τίποτα μόλις σφραγιστεί το αντικείμενο. Δεν μπορούν να εξυπηρετήσουν επικοινωνιακή λειτουργία με καμία συμβατική έννοια. Κι όμως, κάποιος επέλεξε να τις τοποθετήσει εκεί, σε φυσική επαφή με το πρόσωπο του νεκρού, εκτελεσμένες με το υψηλότερο επίπεδο ακρίβειας που υπάρχει οπουδήποτε στο αντικείμενο, μέσα σε έναν χώρο που κανείς δεν θα μπορούσε ποτέ να επαληθεύσει μέχρι την άφιξη της τεχνολογίας του 21ου αιώνα. Σε ολόκληρο το σύνολο των γνωστών αρχαίων Αιγυπτιακών ταφικών αντικειμένων που έχουν εξεταστεί μέχρι σήμερα, δεν έχει καταγραφεί κανένα άλλο αντικείμενο με συγκρίσιμο χαρακτηριστικό. Τελετουργικές επιγραφές τοποθετημένες στο εσωτερικό, σε άμεση επαφή με το σώμα, σε θέση που δεν μπορεί να διαβαστεί μετά τη σφράγιση. Αν αυτή ήταν μια κοινή πρακτική, θα υπήρχε προηγούμενο. Αν πρόκειται για εξαίρεση, τότε απαιτείται λόγος. Καμία από τις υπάρχουσες εξηγήσεις, την επαναχρησιμοποίηση, το επίγον ή τις συνθήκες της περίοδου Αμάρνα, δεν μπορούν να το εξηγήσουν αυτό. Επειδή αυτό που τοποθετήθηκε μέσα δεν είναι κάτι που έμεινε πίσω λόγω έλλειψης χρόνου. Είναι το αποτέλεσμα σκόπιμου σχεδιασμού που εκτελέστηκε με το υψηλότερο επίπεδο δεξιοτεχνίας, σε μια τοποθεσία που κανείς δεν έπρεπε ποτέ να δει. Τη στιγμή που η μάσκα σχεδόν εξαφανίστηκε για πάντα.
Το 2014, η εμβληματική γενιάδα της Χρυσής Μάσκας έσπασε, ενώ το προσωπικό του Αιγυπτιακού Μουσείου στο Κάιρο ρύθμιζε το σύστημα φωτισμού στη βάση έκθεσής της. Το περιστατικό επιβεβαιώθηκε αργότερα σε επίσημες αναφορές και ό,τι ακολούθησε έχει ανακατασκευαστεί μέσω μαρτυριών του προσωπικού και αρχείων συντήρησης. Αντί να σταματήσει η διαδικασία και να επικοινωνήσει με μια επαγγελματική ομάδα συντήρησης, η απόφαση ελήφθη επιτόπου. Για την επανασύνδεση της γενιάδας χρησιμοποιήθηκε βιομηχανική εποξιδική ρητίνη, μια ουσία που έχει σχεδιαστεί για να δημιουργεί μόνιμους δεσμούς σε μηχανικές εφαρμογές. Η κόλλα σκλήρινε γρήγορα, αφήνοντας ένα παχύ υπόλοιμα γύρω από την άρθρωση στο πηγούνι, ευδιάκριτο με προσεκτική εξέταση. Όταν η είδηση του περιστατικού έγινε γνωστή στις αρχές του 2015, η αντίδραση της διεθνούς αρχαιολογικής και μουσιακής κοινότητας ήταν άμεση και αυστηρή. Ο συντηρητής Κρίστιαν Έκμαν από το Ρωμαϊκό Γερμανικό Κεντρικό Μουσείο προσκλήθηκε να ηγηθεί της προσπάθειας αποκατάστασης. Η τεχνική πρόκληση ήταν σημαντική. Η εποξιδική ρητίνη είχε συγκολληθεί σφιχτά με τον αρχαίο χρυσό, επικαλυμμένη με μια πατίνα που είχε σχηματιστεί εδώ και χιλιάδες χρόνια. Οποιαδήποτε μηχανική δύναμη αρκετά ισχυρή για να αφαιρέσει την κόλλα ενείχε τον κίνδυνο γρατσουνίσματος ή παραμόρφωσης της υποκείμενης επιφάνειας. Ο Έκμαν και η ομάδα του επέλεξαν μία διαφορετική προσέγγιση. Χρησιμοποίησαν φυσικό κερί μέλισσας, θερμαινόμενο απαλά σε ελεγχόμενη θερμοκρασία, σε συνδυασμό με εξειδικευμένα εργαλεία για να απομακρύνουν την κόλλα στρώση-στρώση. Η εργασία προχωρούσε αργά, μετρούμενη σε ώρες για κάθε εκατοστό. Καθώς η ομάδα πλησίαζε την υποκείμενη δομή, άρχισαν να καταλαβαίνουν κάτι που καμία προηγούμενη αξιολόγηση δεν είχε αποκαλύψει πλήρως. Η μάσκα ήταν πολύ πιο εύθραυστη από το αναμενόμενο. Σε ορισμένες περιοχές, το στρώμα χρυσού ήταν τόσο λεπτό που ακόμη και η ελαφρά ανεξέλεγκτη πίεση κατά την αφαίρεση της κόλλας θα μπορούσε να προκαλέσει μη αναστρέψιμη ζημιά. Οι ακριβείς θέσεις αυτών των ευάλωτων περιοχών και ο αντίκτυπός τους στη δομική ακεραιότητα της μάσκας έγιναν σαφείς μόνο μέσω άμεσης φυσικής αλληλεπίδρασης κατά τη διάρκεια της διαδικασίας αποκατάστασης. Η εργασία στέφθηκε τελικά με επιτυχία. Η μάσκα επέστρεψε σε κατάσταση κατάλληλη για έκθεση. Αυτό μπορεί να σημαίνει ότι η μάσκα του Τουτανχαμών αποτελεί μοναδική εξαίρεση ή μπορεί να σημαίνει ότι άλλα αντικείμενα δεν έχουν αμφισβητηθεί ποτέ με αυτόν τον τρόπο, με αυτό το επίπεδο τεχνολογικής ανάλυσης. Οι επιγραφές που είναι τοποθετημένες στην εσωτερική επιφάνεια, σε άμεση επαφή με το πρόσωπο του νεκρού, δυσανάγνωστες μόλις σφραγιστούν, εκτελεσμένες με το υψηλότερο επίπεδο δεξιοτεχνίας που υπάρχει οπουδήποτε στο αντικείμενο, εξακολουθούν να μην έχουν μία ακριβή ταξινόμηση στην Αιγυπτιολογία. Δεν είναι διακοσμήσεις, δεν είναι εκπαιδευτικά κείμενα με καμία συμβατική έννοια και δεν είναι λάθη. Τοποθετήθηκαν εκεί σκόπιμα, από κάποιον που κατάλαβε ότι κανείς δεν θα τα διάβαζε ποτέ. Τι υπονοεί αυτό για τον σκοπό τους και για τον τρόπο με τον οποίο αυτή η μάσκα έχει γίνει κατανοητή για περισσότερο από έναν αιώνα, παραμένει ένα ερώτημα στο οποίο καμία υπάρχουσα εξήγηση δεν μπορεί να απαντήσει πλήρως.